Είμαστε στο στάδιο που έχουμε τελειώσει το όργωμα, έχουμε στρώσει το χωράφι και τώρα πρόκειται να ξεκινήσουμε να κάνουμε διανομή των λιπασμάτων, των βασικών λιπασμάτων. Πολύ σημαντική δουλειά αυτή πριν τη φύτευση του αμπελώνα. Τα λιπάσματα δεν πέφτουν χωρίς κάποιο κριτήριο. Πρέπει πρώτα απ' όλα να γίνουν εδαφολογικές αναλύσεις. Στο συγκεκριμένο έχουμε κάνει εδώ και μέρες εδαφολογικές αναλύσεις, έχουμε πάρει τα αποτελέσματα, οπότε ξέρουμε πόση ποσότητα πρέπει να πέσει από το κάθε θρεπτικό στοιχείο. Είμαστε έτοιμοι, έχει έρθει εδώ πέρα ένα μεγάλο μηχάνημα, το οποίο είναι αυτό εδώ πίσω. Είναι ένα Deutschfahr περίπου 170 ύπων, υπερσύγχρονο. Οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσει τη διαδικασία με το φίλο Σάκη. Έχει φορτώσει ο εργάτης μας τα λιπάσματα και θα κάνουμε διανομή με ένα μεγάλο χωνί, το οποίο είναι χωνί του τόνου, για να μπορέσουμε να κάνουμε γρήγορη διανομή. Στο συγκεκριμένο χωράφι αντιμετωπίσαμε και το πρόβλημα της ύπαρξης πετρωμάτων στο υπέδαφος. Τα πετρώματα αυτά βρίσκονται σε βάθος περίπου από 20 εκατοστά και πιο κάτω και ενδέχεται να δημιουργήσουν πρόβλημα στην ανάπτυξη του ριζικού συστήματος αλλά και στην εγκατάσταση των μπασάλων. Έχουμε γεμίσει το χωνί, η διαδικασία θα ξεκινήσει τώρα. Θα πάρει θέση το τραχτέρ, θα πάει και θα έρχεται και θα πλώνει το λίπασμα. Δεν απλώνει ομοιόμορφα το συγκεκριμένο χωνί, από τη μία πλευρά θα ρίχνει περίπου 16 μέτρα, από την άλλη 6 με 7 μέτρα. Οπότε η διαδικασία ξεκινάει για να διανύμουμε τρία πράγματα. Το ένα είναι ζεόλιθος, ένα αδρανές υλικό που θα σας εξηγήσω σε επόμενο βίντεο τι κάνει. Και μετά θα βάλουμε δύο βασικά λιπάσματα, φόσφορο και κάλιο. Για εσάς που θα πείτε ότι έπρεπε να πέσει ο φόσφορος και το κάλιο πρώτα και μετά να οργωθεί, εδώ έχω μία αντίρρηση γιατί εμείς οργώμε σχετικά βαθιά. Οπότε αν πέσει πριν το όργωμα θα πάει περίπου στους 80 πόντους. Οπότε θα είναι πολύ δύσκολο στα πρώτα χρόνια το αμπέλι να βρει φόσφορο. Συνεπώς η δική μου επιλογή είναι να οργώσω, να στρώσω το χωράφι και μετά να ρίξω το φόσφορο και το κάλιο. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία. Η πρώτη περασιά έχει τελειώσει με το ζεόλιθο. Ο ζεόλιθος, όπως βλέπετε, έχει πέσει στο έδαφος. Είναι ζεόλιθος με κοκομετρία από 1 έως 3 χιλιοστά, κατάλληλος για διανομή με χωνί. Ο ζεόλιθος θα πούμε σε επόμενο βίντεο τις ιδιότητες που έχει. Είναι εδαφοβελτιωτικό, δεν είναι λίπασμα. Και εδώ βλέπουμε το μηχάνημα να έρχεται για την επόμενη περασιά. Ο ζεόλιθος σηκώνει λίγο σκόνη, είναι αλήθεια, γιατί έχει πούδρα μέσα. Ασχέτως αν έχει κοκομετρία αναμετρία, πάντα έχει και λίγο πούδρα σαν σκεύασμα. Βρίσκομαι στο σημείο που σας είχα πει ότι υπάρχουν μάριες. Έχουμε βρει στο συγκεκριμένο χωράφι δύο σημεία που υπάρχουν αδιαπέραστες μάριες. Όταν λέμε αδιαπέραστες, έχει περάσει το μονόινο σηκώνεται ψηλά και ξαναπέφτει, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να το ξυλώσει το μονόινο. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι δύο τα τεινά. Ή μπαίνετε σε μια διαδικασία να σκάψετε και να χρησιμοποιήσετε σφύρες και άλλα μηχανήματα που είναι οικοδομικής χρήσης κυρίως για να τα σπάσετε και να τα αφαιρέσετε. Το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να συμπληρώσετε και χώμα μετά από αυτή τη διαδικασία. Είναι πολύ κοστοβόρο. Δεν θα σας πω αν πρέπει να γίνει ή όχι, έχει να κάνει και με τη φύση. Αν είναι μικρή έκταση, μπορεί και να συμφέρει. Στη δική μας περίπτωση δεν συμφέρει και επίσης δεν θέλουμε να ανακατέψουμε πάρα πολύ τα χώματα. Αν σκάψουμε πολύ βαθιά, μπορεί να βγάλουμε άγωνο χώμα, θα μπερδέψουμε πάρα πολύ την κατάσταση. Οπότε προτιμούμε να το ξεπεράσουμε με άλλους τρόπους. Θα δούμε στη διαδικασία τοποθέτηση των μπασάλων αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Μπορούμε τοπικά να χρησιμοποιήσουμε κάποιο κομπρεσέρ ή κάποιο άλλο εργαλείο για να μπορέσουμε να ανοίξουμε τρύπα για να μπει ο μπάσαλος σωστά. Επειδή από ό,τι βλέπουμε δεν είναι μεγάλη απόσταση, μπορεί να μην χρειαστεί καν. Ας είναι λίγο πιο επιφανειακό ο μπάσαλος, δεν έχει πρόβλημα από τη στιγμή που όλοι οι άλλοι μπάσαλοι θα βρίσκονται αρκετά βαθιά. Πάμε λίγο να σας δείξω τις πέτρες και την μάργα. Είναι πολύ σημαντικό πριν την εγκατάσταση αμπελώνων να γίνει μια εδαφοτομή με εξκαφέα. Θα μας δείξει πάρα πολύ το προφίλ του εδάφους που είναι σημαντικό για να μπορέσουμε να δούμε τι υποκείμενο θα διαλέξουμε και πάρα πολλά τεχνικά χαρακτηριστικά όπως έχει να κάνει με το σύστημα υποστήλωσης που είναι πολύ σημαντικό. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι το άρωτρο έχει χτυπήσει το πέτρωμα το οποίο βρίσκεται περίπου 30 πόντους κάτω από το χώμα και έχει σπάσει ένα κομμάτι του βράχου, τον έχει ξυλώσει. Ο βράχος δεν είναι ακριβώς απρόπετρα, αυτή είναι πιο σκληρή πέτρα, οπότε τα πράγματα γίνονται πολύ δύσκολα. Θα χρειαστεί σφύρα πιθανότητα για να μπορέσει να σπάσει αυτός ο βράχος και για να αφαιρεθεί θα χρειαστεί να συμπληρωθεί και πάρα πολύ χώμα. Οπότε το προσπερνάμε και θα δούμε στην πορεία αν θα μας δημιουργήσει σοβαρό πρόβλημα ή όχι.
Όπως βλέπετε, το βάθος του αρότρου είναι αρκετά μεγάλο. Σε αυτό το σημείο φαίνεται γιατί δεν μπορούσαμε να αναστρώσουμε και με το Reaper. Είναι προβλήματα που θα αντιμετωπίσετε σίγουρα στις περισσότερες περιοχές της Ελλάδας και δεν πρέπει να σας προβληματίζει, είναι πράγματα που μπορούν να αντιμετωπιστούν. Στη συγκεκριμένη περίπτωση η διαδικασία διανομής των λιπασμάτων γίνεται σε 3 στάδια, γιατί έχουμε 3 διαφορετικά στοιχεία: ζεόλιθο, φόσφορο και κάλιο. Επειδή δεν μπορούμε να κάνουμε ομοιόμορφη μίξη των στοιχείων, πρέπει να πάμε ξεχωριστά. Ξεχωριστά το ζεόλιθο, ξεχωριστά το φόσφορο και ξεχωριστά το κάλιο. Είναι μια πολύ σημαντική εργασία, γι' αυτό δεν πρέπει να βιαστείτε. Αυτά λοιπόν από την διανομή λιπασμάτων. Θα συνεχίσουμε στο επόμενο στάδιο με την χάραξη των αμπελώνων και τη φύτευση. Γεια σας.